Αχ, και να ρωθεί μία στα τρωμένα αϊθά αχ, και νεγαπιστά ατελέ Κάτελα σιχουλάμ αχ, και ένα γράμμο πως στείλομαι να αι και τι δεν άσε έρθελε Κάτελα πουλοπομ κая Αχ, και να ρωθήμωσε και η ψημαϊκέ αι και λιεταμό όντως Κάτελα πουλοπομ κaya αχ, και να με να χούλite να αχ, σε εγκαλιοπών όντες Κάτελα πουλοπομ κaya Να κλείσουμε, Κώστα, κάνοντας ένα τελευταίο κάλεσμα στους φίλους μας.